Και παιδιά, σήμερα επιτέλους έγινε frontman παίχτης. Όπως το βλέπετε. Είμαι frontman παίχτης. Γιατί μπορώ να πω στο δωμάτιο, είμαι frontman. Είναι έντελα. Α, ναι, εγώ μπορώ να πω και εδώ. Ναι, επιτέλους είμαι frontman. Ξέρετε πόσο μου πήρε, πάνω από 20. Δηλαδή είναι πολύ δύσκολο να γίνεις ένα υπέρ frontman. Ειδικά με τέτοιο ίντερνετ από την Nova που έχω. Απλώς σας το λέω ότι η Nova είναι το χειρότερο ίντερνετ που μπορείτε να βρείτε για ίντερνετ. Τέλεια. Εδώ το ρεφρέσω κάνω. Ω, εντάξει, έχασαν. Λοιπόν, τώρα μην είναι. Καλό και πες έχουν χάσει ήδη. Ωραία, εγώ τους βοηθάω. Θα δεν τους βοηθήσω. Δεν μπορείς να βοηθήσω. Τέλεια. Πυροβολάω καραμπίνα. Λοιπόν, τα λέμε, αμίγκο. Those players has been eliminated. Ωραία. 12 players. Περιμένετε λίγο. Ευτυχώς, τρόμαξα. Τρόμαξα να μου έδειξε να ξέρω βίντεο. Κοιτάξτε, έχουμε ένα Brawl. Πού πάτε, φίλοι μου? Κοιτάξτε εδώ, έχω πολύ δύναμη εγώ. Αυτό το είναι στο Night Brawl και στο Rebellion έχει τη δύναμη του... Πώς θα το πω τώρα? Εδώ, είμαι frontman. Δεν το πίστευες? Α, είναι Ελληνίδα πέρα. Αλλά εδώ εσύ, τι νομίζεις ότι δεν είμαι front? Δεν είμαι front! Σε ποιον αντιμίλησες? Λοιπόν, δεν μου αντιμίλησα, απλά θέλω να το κυνηγήσω. Λοιπόν, αυτό έχει φάει το ξύλι της αρκούδας. Είμαι πολύ δυνατός, αφού ο frontman έχει περισσότερη δύναμη από όλους τους παίκτες. Λοιπόν, τέλεια. Ελπίζω να έχουμε και Rebellion. Ναι! Ξέρω γιατί το ήθελα. Γιατί ο frontman μπορεί να κάνει περισσότερο damage στους guard. Σε όλους. The Rebellion has start. Δεν είμαι στην ομάδα εγώ τον κύχο. Απλά καταλάβεις πήρα το όπλο. Εγώ μπορώ να το πάρω. Αφού είμαι frontman. Πάμε να όλοι θα βγουν στο δωμάτιό σας. Στο δωμάτιό μου, θα σας ξαναγήσω. Πάμε. Για ξανάγηση. Έχω βήχα. Ωραία. Κοιτάξτε, εμένα μου κολλάει. Σας είπα ποτέ να μου βάλετε νόβο. Κοιτάξτε, εμένα η guard δεν μπορεί να δούμε από εδώ πέρα. Λοιπόν, εμείς. Είναι ο δρόμος stealth. Όπως το λέω εγώ, stealth. Για να μην μας δίνουν guard.
Ωραία, έτσι εδώ εδώ κάτω. Ωραία. Εδώ είναι το δωμάτιό μου. Σας ξαναεγώ. Πολύ προσπαθεί να έρθω. Έλα εδώ παλικάρι μου. Βλέπω το τέτοιο. Έχει διαλέξει κύκλο. Μπράβο. Γιατί δεν παίρνει. Ο Glassmaker. Όχι ο Glassmaker. Θέλω πάρει τα λεφτά. Λοιπόν, από όσο βλέπετε είμαι ο ίδιος Frontman. Επιτέλους μετά από 40.000 προσπάθειες. Δεν το φάνω. Δεν θέλω να το φάνω. Αλλά θα γίνω Guard. Guard Frontman. Δεν κάτι θα βάλω. Εγώ, η Guard δεν με αφήσε να ξεναγήσω τους φίλους μου. Εγώ τους ξενάγησα. Ήθελα δεν ήθελα. Ήθελα το. Όχι 5 άτομα πέθαναν από τους παλικάρτ μου. Λοιπόν, εγώ λέω να συνεχίσουμε. Ένας παίχτης, δύο ψηφίζουν όχι. Δεν μ' αφήνει τελείως. Πέντα πάω. Εδώ πέρα δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ούτε ο κανονικός. Μόνο πυροβολάει. Ο κανονικός. Μόνο πυροβολά. Τους παίκτες. Κανέναν όλα. Μπράβο. Όχι Glassmaker. Πένταφλο με Glassmaker. Αρχικά στο Glassmaker έχουν εμένα. Γιατί και εγώ Glassmaker είμαι. Εγώ δεν διαλέγω. Λέξτε εσείς. Έχουν τρελαθεί. Εδώ πέρα θα αποφασίσω να το πισωδεί. Δεν είναι πανεύκολη πέτρα. Απλά το κόλπο είναι να το βάλεις στη μέση. Και στη μέση. Στη μέση της γραμμής ή κάπου λίγο πιο μακριά. Αλλά λίγο. Και η πέτρα θα πέσει κάτω. Και θα σπάσει 5 κομματάκια. Και... ούτε καν που... στη μέση πρέπει. Ωραία, ωραία. Τι έπαθα. Ήμουν καλύτερος στην πέτρα. Αυτός είναι όντως ο μπρο πώς. Είναι ο ίδιος μπρος και μπρο. Δεν έχουμε αυτό. Όμως εγώ, όχι, το έχω ξαναβάλει. Το είναι το ποδαράκι. Η τζάμπα μπήκες εκεί. Θα σου πετάξω το... 2, 3, αν είναι καλός. 4, μην χάσεις. 5, τέλεια. Stop the game. Πάμε. Η πρώτη μας που νικάει. Λοιπόν, εδώ πέρα έρχεται το... παίρνουμε διπλάσια.
Και για το άλλο βίντεο έχω λεφτά. Που θα παίξω είμαι frontman, αλλά είμαι guard. Τουλάχιστον νίξει η ομάδα μας. Γιατί η ομάδα μας ήταν η πιο σημαντική ομάδα. Γιατί έχουμε glassmaker. Το καλοπτά. Παίζω αυτό το πράγμα. Αυτό πρέπει να το στείλω γρήγορα. Θα το πω κάποτε. Τι! I'm frontman. I'm frontman. Δεν πειράζει, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε από εμένα. 11 λεπτά βίντεο είναι το πιο μικρό βίντεο που έχω ανεβάσει στο κανάλι. Τώρα αν θέλετε θα σας δείξω λίγο το skin μου, αφού καταλάβετε πως δεν το περάσαμε και είπα να διακόψουμε το παιχνίδι, δηλαδή να μην το τέτοιο. Τώρα θα σας δείξω λίγο το skin μου. Αρχικά μου λένε Officer Guard, το avatar μου είναι αυτό. Είμαι Officer. Σας αρέσει το skin μου? Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να το αλλάξω. Και σε αυτό το βίντεο τώρα ήρθε η ώρα να τελειώσει. Bye bye guys. Και θέλω να κάνετε like και εγγραφή για τα λεφτά για το είσαι που έχασα τζάμπα. Που ήθελα να το πάω μέχρι το τέλος. Bye. Τουλάχιστον πήρα τα λεφτά για το δεύτερο βίντεο.